Λέμπα. Λέμπα Λάκκη, γνωστή απλώς ως Λάκκους. Αυτό που βλέπετε είναι ένα πειραματικό χωριό, το οποίο άρχισε να κατασκευάζεται στα τέλη της δεκαετίας του 1980 από αρχαιολόγους του Πανεπιστήμιου του Εδιμβούργου, με επικεφαλής τον διάσημο Καναδό καθηγητή Έντγκαλ Πέλτενμπουργκ. Ήταν το πρώτο έργο πειραματικής αρχαιολογίας στην Κύπρο. Όλα τα κτίρια κατασκευάστηκαν με βάση τα ερείγματα των ασκαφών και τα αποτελέσματα των επιστημονικών ερευνών. Σχεδόν όλα τα υλικά προήλθαν από την περιοχή της Λέμπας. Η μόνη εξαίρεση ήταν η ξυλία, γιατί σήμερα δεν υπάρχουν εδώ τόσο μεγάλα δάση, όσο πριν από 5.000 χρόνια. Τα υλικά προετοιμάστηκαν με τεχνολογία του 20ου αιώνα, όμως τα ίδια τα σπίτια χτίστηκαν χωρίς τη χρήση σύγχρονων εργαλείων. Κάθε κτίριο αντιπροσωπεύει μια διαφορετική φάση της εξέλιξης του οικισμού, περίπου από το 3200 έως το 2500 π.Χ. Βρισκόμαστε στα τέλη της Τετάρτης και στο πρώτο μισό της Τρίτης χιλιετίας π.Χ. Η Λέμπα, όπως και μεγάλο μέρος της Κύπρου, ήταν καλυμμένη με πευκοδάση, με φυλλοβολοδέντρα και με πυκνούς θάμνους. Μέσα στα δάση ζούσαν πλατώνια, τα οποία είχαν φέρει στο νησί οι πρώτοι νεολιθικοί άπικοι χιλιάδες χρόνια νωρίτερα. Αυτή είναι η εποχή της Μέσης και της τρεις χαλκολιθικής περίοδου. Οι άνθρωποι ζούσαν ήδη στην Κύπρο εδώ και χιλιάδες χρόνια. Η νεολιθική επανάσταση είχε τελειώσει προπολού και οι κάτοικοι ασχολούνταν με την γεωργία και την κτηνοτροφία. Καλλιεργούσαν κρυθάρι, από το οποίο μπορούσαν να φτιάξουν πραγματικά απέσια μπύρα, ίσως ακόμη χειρότερη από την σημερινή καίω, καθώς και δικοκοσιτάρι, σταφύλια και σίκα. Στο χωριό εκτρέφονταν ειδipróβατα, κατσίκιας και χείρι. Εκτός από την παροχή τροφής, οι κάτοικοι κατασκεύαζαν κεραμικά, επεξεργάζονταν ξύλο, ήφαιναν εφάσματα και φυσικά έπλεκαν καλάθια. Κατά την χαλκολιθική περίοδο, οι Κύπροι είχαν σταματήσει να θάβουν τους συγγενείς τους μέσα στα σπίτια. Οι νεκροί θάβονταν σε συναισθαλμένη στάση σε τάφους δίπλα στα σπίτια. Οι τάφοι ήταν σχετικά πλούσιοι και περιείχαν όχι μόνο κοσμήματα, αλλά και τα περίφημα ειδόλια από πικρόλιθο, ίσως το πιο χαρακτηριστικό σύμβολο της χαλκολιθικής Κύπρου.